Αμερικάνικη ψυχογονία. Η αμερικάνικη ψυχογονία οφείλεται στο βάκυλο Paeani-Bacillus larvae. Οι σπόροι του είναι ιδιαίτερα ανθεκτικοί και η ζωή τους φτάνει τα 40 χρόνια. Η εμφάνισή της μπορεί να γίνει οποιαδήποτε στιγμή κατά τη διάρκεια του έτους. Είναι ασθένεια του γόνου, επηρεάζοντας μόνο τα ανήλικα σταδιά του, στα οποία φαίνονται και τα συμπτώματα της ασθένειας. Δεν επηρεάζει καθόλου τα αυγά και τις ενήλικες μέλισσες, οι οποίες όμως είναι φορείς του βακτηρίου και μεταδίδουν τα σπόρια. Συμπτώματα. Επειδή το βακτήριο και οι βλαστικές μορφές είναι ορατά μόνο μέσα από μικροσκόπιο, μέσω που δεν διαθέτει ο μελισσοκόμος, δεν είναι εφικτή η γνώση του φορτίου στο κάθε μελίσι. Συνήθως, η εξέλιξη είναι αργή και εκδηλώνεται με έντονα συμπτώματα σε μεμονωμένα μελίσια του μελισσοκομείου. Τα συμπτώματα είναι περιορισμός πτήσεων. Το μελίσι αρχίζει να αδυνατίζει, να χάνει μεγάλο μέρος του πληθυσμού του λόγω της απώλειας των προνυμφών, με αποτέλεσμα στην είσοδο της κυψέλης να μειώνονται οι πτήσεις των συλλεκτριών. Οσμοί. Ο γόνος που βρίσκεται σε σύψη έχει χαρακτηριστική άσχημη μυρωδιά ψαρίλας εντός της κυψέλης και στη συνέχεια η μυρωδιά είναι αισθητή και στο χώρο του μελισσοκομείου. Διάσπαρτος γόνος. Ο γόνος πάνω στα πλαίσια δεν είναι συμπαγής, δηλαδή είναι σκορπισμένο σε όλο το πλαίσιο με πολλά κενά κελιά ενδιάμεσα, δίνοντας την όψη μοσαϊκού. Σφραγίσματα κελιών. Τα σφραγίσματα των κελιών παρουσιάζουν πολλές φορές αλλίωση του χρώματός τους, συνήθως πιο σκούρο χρώμα, μπορεί να έχουν τρύπες ή να είναι βαθυλωμένα. Στις περιπτώσεις που το κελί έχει τρύπα ή είναι βαθυλωμένο, η προνύμφη στο εσωτερικό είναι ήδη νεκρή. Νεκρές προνύμφες. Με τη βοήθεια ενός σπίρτου ή ενός λεπτού κλαδιού, τρυπάμε κάποια από τα σφραγισμένα κελιά και τραβώντας το προς τα έξω, βγαίνει μια εξώδης ουσία σαν κλωστή. Είναι ο χαρακτηριστικός τρόπος σαπίσματος μιας προνύμφης από αμερικάνικη ψυχογονία. Εξάπλωση. Η εξάπλωση της ασθένειας μπορεί να γίνει με τους εξής τρόπους. Μεταφορά κυρίθρας από μολυσμένα μελίσια σε υγιή. Ένα γνιάμα συνήθως. Από εργαλεία που έχουν έρθει σε επαφή με την ασθένεια και που δεν έχουν απολυμανθεί. Μεταχειρισμένες κυψέλες που επίσης δεν έχουν απολυμανθεί επαρκώς. Λαιλασία, δηλαδή μεταφορά της ασθένειας από τις μέλισσες μέσω της λαιλασίας. Και τέλος, νερό, με το νερό. Σταθερή πηγή νερού που οι μέλισσες έχουν εμποτίσει με την ασθένεια, πίνοντας νερό ή αφοδεύοντας εμπτήσει πάνω σε αυτό. Επίσης, οι παραμάνες γίνονται πολλές φορές φορείς της ασθένειας, λαμβάνοντας σπόρια που περιέχονται σε μέλι και γύρι, μολυσμένα από την κυψέλη του μελισσοκομείου μας ή αγορασμένα, και έτοιμες τροφές του εμπορίου που περιέχουν άγνωσης προέλευσης μέλι και γύρι. Πρόληψη. Νέες κερίθρες, ανθεκτικός γόνος, μελισσοκομείο που δεν είναι εκτεθειμένο σε κακές συνθήκες, καλή διατροφή, βασίλισσα ανθεκτική στην ασθένεια, άμεση αντιμετώπιση άλλων ασθενειών, πρόληψη της λαιλασίας, αποφυγή της παραπλάνησης και ένας περιοδικός έλεγχος παθογόνων, τόσο σε σπόρια όσο και στην βλαστική μορφή του βάκυλου. Αντιμετώπιση. Τα συμπτώματα είναι κοινά ή μοιάζουν με άλλων ασθενειών και δεν αποτελούν αποκλειστικότητα της αμερικάνικης ψυχογονίας. Πιθανόν να είναι ένδειξη για κάποια άλλη ασθένεια ή αιτία. Αρχικά θα πρέπει να εξετάσουμε το γόνο πιο διεξοδικά για να καταλήξουμε και στη συνέχεια να ζητήσουμε την εξέταση δείγματος από εργαστήριο. 3 είναι οι τρόποι που αντιμετωπίζεται η αμερικάνικη ψυχογονία. Η χρήση του φουμεντήλ πρόκειται για ένα απαγορευμένο αντιβιωτικό που όμως παρόλα αυτά
κάνουν χρήση μελισσοκόμοι και το οποίο επιμολύνει το μέλι, διπλή μετάγγιση ή τέλος η καύση όλων των σμηνών και του εξοπλισμού που έχει μολυνθεί. Συμπέρασμα. Η αμερικάνικη συψυχωνία είναι ασθένεια του γόνου και δεν επηρεάζει τις ενήλικες μέλισσες, οι οποίες όμως είναι φορείς του βακτηρίου μεταδίδοντας τα σπόρια. Η ασθένεια δεν εμφανίζεται σε δυνατά μελίσια με νέες κυρίθρες που δεν έχουν εκτεθεί σε χημικές θεραπείες, φυτοφάρμακα και βρίσκονται σε περιοχή με νεκταροέκρηση. Αυτή η ασθένεια επηρεάζει μόνο τις προνύμφες των μελισσών, αλλά είναι εξαιρετικά μεταδοτική και θανατηφόρα για τους απόγονους μελισσών. Στη διαχείριση της ελληνικής κυψέλης, αυτή η ασθένεια δεν μας απασχολεί.